Γεια σας, σε ένα ακόμα επεισόδιο του Μιλώντας Γεια. Είμαστε στην ενότητα της ενσυνειδητότητας Mindfulness και έχω την χαρά να είμαι σήμερα μαζί με την Μάρο Κολύρη, που είναι ψυχολόγος. Μάρο, καλώς ήλθες. Καλώς σε βρήκα, Φραγκίσκο. Χαίρομαι πολύ. Και σε ευχαριστώ πολύ για την πρόσκληση να μας μιλήσεις σήμερα για το Mindfulness και ίσως λίγο πιο εξειδικευμένα για τα προγράμματα που έχουν σχέση με τη μείωση του στρες. Ωραία. Ναι. Σκέφτομαι ότι πριν ξεκινήσουμε, αν θα ήταν έτσι, αν θα ήθελες και εσύ λίγο να κάνουμε μια μικρή παύση. Ξέρω ότι και εγώ και εσύ έχουμε έρθει από διαφορετικές μεριές της πόλης σήμερα, με διαφορετικά πράγματα στο νου μας. Αν θα ήθελες έτσι να κάνουμε μια παύση, να δούμε, να έρθουμε σε επαφή με το ότι καθόμαστε εδώ τώρα, ο ένας απέναντι στον άλλον, με το πώς είναι το σώμα μας πάνω στα καθίσματα, ίσως με το χώρο ανάμεσά μας. Έτσι λίγο να έρθουμε να βρούμε τα σώματά μας εδώ που τα έχουμε τοποθετήσει και έτσι να ξεκινήσουμε τη συζήτησή μας. Θέλεις να μας πεις λίγα λόγια για σένα, ναι? Και για την πορεία σου στην ενσυνειδητότητα? Ναι. Εγώ είμαι ψυχολόγος, συμβουλευτική ψυχολόγος, όπως είπες, και για πολλά χρόνια δούλευα στο κομμάτι της ψυχικής υγείας. Μέχρι το 2007, που η φίλη και συνάδελφός μου, η Μαρία Ηλιοπούλου, άρχισε να μου μιλάει για κάτι που λέγεται mindfulness και έχει αρχίσει να τραβάει το ερευνητικό ενδιαφέρον στην Αγγλία και στην Αμερική τότε, ακόμα δεν είχε έρθει στην Ελλάδα. Και διάβασα το πρώτο βιβλίο, πήγα στο πρώτο retreat. Retreat είναι κάποιες μέρες που καθόμαστε και κάνουμε κάποια δουλειά με το σώμα, με την αναπνοή, έτσι κάπως διαλογιστικά. Και άρχισα να αναρωτιέμαι τώρα τι είναι αυτό το πράγμα. Και γιατί μπορεί εγώ σαν επαγγελματίας να το χρειάζομαι. Αυτό ξεκίνησε μια πολύ μεγάλη ιστορία διερεύνησης. Κατάλαβα ότι τα ωφέλη που είχα να αποκομίσω ήταν και επαγγελματικά, αλλά ήταν και προσωπικά. Ήταν και σε ένα προσωπικό επίπεδο. Για παράδειγμα, θέλεις να πω ένα παράδειγμα? Ναι, βέβαια. Για παράδειγμα, είμαι ένας άνθρωπος ο οποίος έχει έναν πάρα πολύ δραστήριο νου. Τρέχει συνέχεια, φτιάχνει σκέψεις, κάνει σχόλια, βάζει σημειωματάκια, νοερά, να θυμηθώ αυτό, να κάνω εκείνο. Και αυτός ο νους, όταν δεν σταματάει, δημιουργεί πρόβλημα. Δημιουργεί ένταση, δημιουργεί κούραση, δημιουργεί αντιδραστικότητα. Και έτσι είδα, όταν άρχισα να ασχολούμαι, ότι πέρα από την έρευνα και πέρα από αυτά που διάβαζα για τα αποτελέσματα που έχουν στους κλινικούς πληθυσμούς αλλά και στο γενικό πληθυσμό οι προσεγγίσεις της ενσυνειδητότητας, άρχισα να συνειδητοποιώ ότι κάτι γίνεται και με μένα, ότι κάπως αυτός ο νους, ενώ δεν μπορεί να σταματήσει, κανένας δεν μπορεί να σταματήσει το νου του ή της, μπορούσε κάπως να ησυχάσει, μπορούσε κάπως να έρθει μία εσωτερική ηρεμία και μία μεγαλύτερη χωρητικότητα απέναντι σε αυτά που συμβαίνουν και στο πώς τα εμπεριέχω, και από αυτή τη θέση να μπορώ να ανταπεξέλθω, να ανταποκριθώ στις απαιτήσεις της ζωής μου, και αυτό έκανε ποιοτικά μία πολύ μεγάλη διαφορά. Άρα ξεκίνησε από εσένα, ναι? Ναι, ξεκίνησε από τον επαγγελματικό μου εαυτό, ρωτώντας τι μπορεί να κάνει για τους άλλους, και κατέληξε σε μένα. Ενδιάμεσα έκανα και το διδακτορικό μου πάνω στο mindfulness και στα ωφέλη που μπορεί να έχει για τους θεραπευτές και τις θεραπεύτριες αυτή η προσέγγιση.
σε επίπεδο θεραπευτικής παρουσίας, ενεργής παρουσίας, σε επίπεδο διαχείρισης των δικών τους θεμάτων άγχους και της δικής τους αντιδραστικότητας, στο να είναι λιγότερο κατακερματισμένοι η προσοχή τους, το συναίσθημά τους. Οπότε ξεκίνησε σαν μια επαγγελματική διερεύνηση, αλλά νομίζω ότι το υπόβαθρο από κάτω ήταν να απαντήσω και για μένα. Αυτό συντονίζεται πάρα πολύ και με τη δική μου εμπειρία, γιατί έχω ακούσει από πολλούς ανθρώπους και έχω παρατηρήσει και εγώ ότι το mindfulness, όταν εκπαιδεύεσαι στο mindfulness, οδηγείσαι στο να παρατηρείς και στο να φροντίζεις λίγο περισσότερο και τον εαυτό σου. Και έχω δει πάρα πολλούς θεραπευτές που είναι πάρα πολύ εστιασμένοι σε ανθρώπους που βιώνουν δύσκολες ή ακόμα πιο δύσκολες καταστάσεις όσο αφορά την ψυχική τους υγεία, και λίγο παραμελούμε τη δική μας ψυχική υγεία ή το δικό μας σώμα. Νομίζω το δεύτερο είναι ακόμα πιο συχνό. Ναι. Ζούμε μια καθιστική ζωή. Σπάνια η ψυχοθεραπεία γίνεται σε γυμναστήρια ή περιπατητικά. Ωραία θα ήταν. Σύμφωνα. Έτσι λίγο πλατωνικά. Έτσι. Αλλά εφόσον εξασκείσαι και εσύ το mindfulness για να μπορείς να το εφαρμόσεις ή να διδάξεις τους δικούς σου θεραπευόμενους να το κάνουν, περνάς μέσα από μια διαδικασία που έρχεσαι σε επαφή με τις ανάγκες του εαυτού σου, που ίσως κάποιες φορές δεν τις ακούς, καθώς οι ανάγκες των άλλων ανθρώπων που είναι οι θεραπευόμενοι μας είναι πολύ πιο εκοφαντικές. Ναι, ναι. Και όμως είναι τόσο σημαντικό, όπως λες, να μπορούμε να συντονιζόμαστε και να ακούμε και το που βρίσκομαι εγώ. Γιατί αυτό αφενός μπορεί να μας είναι μια πολύ σημαντική πηγή πληροφορίας όταν έχουμε απέναντί μας έναν άνθρωπο. Που βρίσκομαι εγώ, πώς είναι το σώμα μου αυτή τη στιγμή που μιλάμε, πώς είναι η αναπνοή μου, πού πάει η προσοχή μου. Αλλά και γιατί έχει και πολύ μεγάλη σχέση και με την αυτοφροντίδα που ανέφερες. Άρα να μπορώ να είμαι ενήμερη για τα όρια μου, μέχρι που πάνε τα όρια μου την κάθε μέρα. Δεν είναι καμία μέρα το ίδιο με την προηγούμενη ή την επόμενη. Και πώς μπορώ να έχω μια επίγνωση αυτού, έτσι ώστε να μην τα προσπερνάω συστηματικά και να εξαντλώ τους δικούς μου εσωτερικούς πόρους. Γιατί και αυτό είναι, είτε δουλεύουμε με ανθρώπους επαγγελματικά, είτε έχουμε να κάνουμε με ανθρώπους στην προσωπική μας ζωή που φροντίζουμε, όπως για παράδειγμα μεγαλύτερους γονείς ή παιδιά. Όταν μπαίνω σε ένα τέτοιο ρόλο φροντιστικό, είναι πολύ σημαντικό να έχω αυτή την επίγνωση του πού είμαι, πώς είναι το σώμα μου, πού είναι τα όρια μου, μέχρι πού πάω, και να είμαι και παρούσα. Θα σου πω κάτι που μου έρχεται στο μυαλό από μια ομάδα mindfulness που είχα κάνει παλιά, και μέσα στην οποία ήταν ένας άνθρωπος ο οποίος είχε μια πολύ υπεύθυνη δουλειά σε μια πολύ μεγάλη εταιρεία, δούλευε πάρα πολλές ώρες την ημέρα, και το mindfulness τον εκνεύριζε. Δεν έχω εγώ χρόνο. Είναι αυτό το πράγμα τώρα που μου λέτε, να καθίσω εγώ κάτω, να εστιάσω στην αναπνοή μου, να προσέξω το σώμα μου. Δεν γίνεται, ήταν η συνέχεια υπατμών. Και πάλευε πάρα πολύ με αυτό. Βέβαια, ήταν ο άνθρωπος για τον οποίο οι προσεγγίσεις του mindfulness έχουν φτιαχτεί για να μπορεί να είναι βοηθητικές. Κάποια στιγμή λοιπόν ήρθε στην ομάδα και ήταν κάπως αλλαγμένος και είπε: «Ξέρετε, θέλω να σας πω τι έγινε χτες το βράδυ. Χτες το βράδυ μετά από μια τρελή μέρα, με πάρα πολύ τρέξιμο, γύρισα στο σπίτι και η μικρή μου κόρη ήταν έτοιμη για ύπνο και μου είπε: «Μπαμπά, σε παρακαλώ, έλα να κάτσεις λίγο μαζί μου». Και εγώ πήγα να κάτσω μαζί της, ήμουνα κουρασμένος, είχα ένα σωρό πράγματα στο κεφάλι μου, αλλά όταν έκατσα δίπλα της,
κάπως ήρθε στο νου μου η ομάδα μας και κάπως ήρθε στο νου μου το mindfulness. Και άρχισα να παρατηρώ το πώς είναι το παιδί μου, το δωμάτιο, τα χρώματα, την ησυχία γύρω μας. Και σιγά σιγά κάτι άρχισε έτσι να γίνεται πιο παρόν μέσα μου και στο τέλος έμεινα να παρακολουθώ τη ρυθμική αναπνοή του παιδιού μου καθώς παραδεινόταν στον ύπνο. Αυτό για αυτόν τον άνθρωπο ήταν τεράστιο βήμα. Το πώς μπορώ να είμαι για λίγα λεπτά εκεί παρόν με το παιδί μου, χωρίς να είμαι εκεί σαν φυσική παρουσία, αλλά το μυαλό μου να μην είναι εκεί, να είναι σε ένα σωρό άλλα πράγματα. Οπότε είναι και πολύ σημαντικό γενικότερα για όλη μας τη ζωή. Ή να έχω το λάπτοπ μαζί μου και να είμαι σε μια καφετέρια την ώρα που η οικογένειά μου και τα παιδιά μου κάνουν μπάνιο στην παραλία. Ναι. Και εγώ να κάθομαι δίπλα και να είμαι στον υπολογιστή και να δουλεύω. Που είναι κάτι που μου έρχεται και εμένα στο μυαλό από μια θεραπεία. Μίλησες για προγράμματα, για ομάδα. Θέλεις να μας πεις λίγο περισσότερο? Είναι αυτά τα προγράμματα του mindfulness για τη μείωση του στρες που φαίνεται ότι βοηθούν αρκετά? Καταρχήν να πω ότι όταν λέμε για προγράμματα εννοούμε ομαδική δουλειά η οποία γίνεται μέσα σε ένα συγκεκριμένο χρονικό πλαίσιο 8 εβδομάδων, τα λέμε προγράμματα 8 εβδομάδων γιατί συνήθως κρατάνε 8 εβδομάδες με εβδομαδιαίες συναντήσεις το 2-2,5 ωρών. Έχουν προσαρμοστεί βέβαια και αυτές οι ώρες μπορεί να γίνουν και σε συντομότερο χρονικό διάστημα, να βγουν με κάποιον άλλον τρόπο, αλλά γενικά είναι γνωστά ως τα προγράμματα των 8 εβδομάδων. Ένα από αυτά είναι αντιμετώπιση του άγχους με ενσυνειδητότητα, το Mindfulness Based Stress Reduction. Είναι το πρώτο πρόγραμμα που φτιάχτηκε τέλη δεκαετίας 70 στην Αμερική, στην ιατρική σχολή του Πανεπιστημίου της Μασαχουσέτης, αρχικά για ανθρώπους οι οποίοι υπέφεραν από χρόνιο πόνο. Και αυτή είναι μια συνθήκη πάρα πολύ δύσκολη γιατί δεν έχεις πώς να την αλλάξεις. Είναι εκεί και είναι εκεί όλη μέρα. Και οι άλλες μορφές υποστήριξης αυτών των ανθρώπων, η παραδοσιακή ψυχοθεραπεία, η φαρμακευτική αγωγή για τον πόνο, από ένα σημείο πήγαιναν μέχρι ενός σημείου, ας πούμε, και μετά δεν μπορούσαν να κάνουν κάτι άλλο. Οπότε άρχισε ένα τέτοιο πρόγραμμα με την πρόθεση να διερευνηθεί πώς μπορεί να καλλιεργηθεί μία άλλη σχέση με τον πόνο, που είναι εκεί. Αυτό μέσα στα χρόνια μεταλλάχθηκε και διευρύνθηκε μάλλον για να μπορεί να συμπεριλάβει γενικά ποια είναι η σχέση μας με τα πράγματα της ζωής μας, ιδιαίτερα τα πράγματα της ζωής μας που μας προξενούν πολύ άγχος και τα οποία δεν είναι θέμα να τα λύσουμε, γιατί την επίλυση θεμάτων, το problem solving, το κάνουμε όλοι και σε ένα καλό βαθμό. Αν έχουμε ένα θέμα στη ζωή μας το οποίο μπορούμε να το λύσουμε, βρίσκουμε τρόπους κάπως και το λύνουμε. Αν όμως αυτό το θέμα είναι πιο πολύπλοκο ή αυτή τη στιγμή δεν επιδέχεται κάποιας λύσης, τότε πρέπει να έχουμε έναν άλλο τρόπο να μπορούμε να σχετιστούμε με αυτό ενώ υπάρχει στη ζωή μας. Και συνήθως εκεί εγκλωβιζόμαστε στο άγχος όταν έχουμε να κάνουμε με πράγματα είτε εξωτερικά είτε εσωτερικά, τα οποία δεν μπορούμε να τα διαχειριστούμε πρακτικά και εύκολα και να τα βγάλουμε από τη μέση. Είναι εκεί. Άρα πρέπει να φτιάξουμε μια διαφορετική σχέση. Έτσι λοιπόν αυτό το πρόγραμμα έχει να κάνει με το πώς χτίζω αυτή τη διαφορετική σχέση, βάζοντας μέσα, όπως είπες, και άλλα συστήματα και όχι μόνο το νου, αλλά και το πώς το σώμα με βοηθάει σε αυτό, πώς το συναίσθημα με βοηθάει σε αυτό, πώς η αναπνοή μου με βοηθάει σε αυτό, έτσι ώστε να μπορώ να καλλιεργήσω μια μεγαλύτερη επίγνωση των αυτοματισμών μου, πραγμάτων που κάνω αυτόματα, της αντιδραστικότητάς μου
πώς αντιδρώ στα τυφλά, θα λέγαμε. Συμβαίνει κάτι που με αγχώνει και βάζω τις φωνές. Ή παγώνω ή σηκώνομαι και φεύγω. Όταν αρχίζω σιγά σιγά και αναγνωρίζω αυτά τα μοτίβα, αρχίζω να διερευνώ κιόλας και τι άλλο θα μπορούσα να κάνω, πώς αλλιώς θα μπορούσα να σχετιστώ με αυτές τις πηγές άγχους, έτσι ώστε να μην με κατακλείζουν. Το πρόγραμμα πώς οργανώνεται? Δηλαδή, εγώ έρχομαι σε αυτήν την ομάδα, είναι 8 εβδομάδες, 2,5 ώρες, κάνουμε ασκήσεις, υπάρχει ας πούμε θεωρία? Καλή ερώτηση. Ναι. Είναι ένα βιωματικό πρόγραμμα που σημαίνει ότι υπάρχει θεωρία, αλλά είναι λίγη θεωρία. Δεν ασχολούμαστε πολύ με τη θεωρία, γιατί το πιο σημαντικό είναι να βρει βιωματικά ο κάθε άνθρωπος αυτό που βοηθάει εκείνον ή εκείνη, και αυτό μπορεί να διαφέρει από τον έναν στον άλλον. Οπότε δουλεύουμε με την παρατήρηση του σώματος πολύ, της αναπνοής, κάνουμε μία γκάμα ασκήσεων, τις λέμε πρακτικές ενσυνειδητότητας, για να βοηθήσουμε τον κάθε άνθρωπο να βρει έναν τρόπο να αρχίσει να συνδέεται με τον εαυτό του ή της, και από εκεί και πέρα να αρχίσει να παρατηρεί τα μοτίβα που προκύπτουν, και από εκεί και πέρα να αρχίσει να ανοίγει ως προς το ενδεχόμενο να μπορεί να φτιάξει άλλα μοτίβα. Θα δω μία βελτίωση μέσα σε αυτές τις 8 εβδομάδες ή μαθαίνω πώς να κάνω την πρακτική και όσο τη συνεχίζω και μετά το τέλος των 8 εβδομάδων θα αρχίσω σιγά σιγά να βλέπω κάποια αποτελέσματα στο ότι είμαι λιγότερο αγχωμένος, είμαι λιγότερο στη στιγμή, έχω μία καλύτερη αίσθηση, διαχειρίζομαι καλύτερα τον πόνο μου. Είναι τόσο γρήγορα τα αποτελέσματα που μέσα στις 8 εβδομάδες θα δω κάτι? Χαμογελάω, γιατί σκέφτομαι ότι πολλές φορές οι άνθρωποι που έρχονται σε αυτές τις εβδομάδες, τις πρώτες εβδομάδες, αντιμετωπίζουν μεγάλη δυσκολία και είναι κατανοητό. Έχουμε μια ζωή που τρέχουμε. Και ξαφνικά έτσι το να πούμε ωραία, τώρα καθόμαστε και παρατηρούμε την αναπνοή μας, ακούγεται τρελό. Επίσης, επειδή υπάρχει πολλή δουλειά για το σπίτι, αυτές οι πρακτικές μετά τις δίνουμε στο σπίτι για να μπορεί ανάμεσα στις συναντήσεις κάποιος να το κάνει, να το βάλει και στην καθημερινότητά του, είναι πολύ μεγάλη πρόκληση. Όμως, μέχρι το τέλος των 8 εβδομάδων ήδη έχει αρχίσει και παρατηρεί κάποιος μια αλλαγή, μια σημαντική μετατόπιση, γιατί διαφοροποιείται στον τρόπο που αντιμετωπίζει τα πράγματα της ζωής του. Οπότε ναι, θα έλεγα υπάρχει αλλαγή μέσα στις 8 εβδομάδες. Οι περισσότεροι άνθρωποι τη νιώθουν, οι περισσότεροι άνθρωποι στο κλείσιμο της ομάδας έχουν ήδη αρχίσει να βλέπουν τα ωφέλη. Και το σημαντικό βέβαια είναι ότι από εκεί και πέρα θέλει και συνέχεια αυτό. Γι' αυτό δουλεύουμε πολύ ιδιαίτερα προς το τέλος των 8 εβδομάδων πάνω σε τρόπους που θα μπορεί κάποιος ή κάποια πραγματικά να το ενσωματώσει στη ζωή του. Γιατί αυτό δεν είναι μια τεχνική την οποία απλώς πατάμε το κουμπί και την κάνουμε όποτε βρεθούμε σε μια κρίση. Είναι μια στάση ζωής που θέλει συστηματική καλλιέργεια. Ο Τζον Καμπατζίν, που ήταν ένας από τους πρωτοπόρους του mindfulness, και αυτός που έφτιαξε αυτό το πρόγραμμα, το Mindfulness Based Stress Reduction, είχε πει ότι η πρακτική αυτή του mindfulness μας βοηθάει στο να φτιάξουμε μια στάση ζωής που είναι λίγο σαν να φτιάχνεις, σαν να ράβεις ένα αλεξίπτωτο. Το αλεξίπτωτο δεν βγάζεις να αρχίσεις να το ράβεις τη στιγμή που πέφτει το αεροπλάνο σου. Ναι. Δεν έχεις χρόνο, δεν μπορείς να το κάνεις τότε. Πρέπει να το κάνεις λίγο κάθε μέρα για να είναι διαθέσιμο όταν το χρειαστείς. Και αυτό το λέω λίγο γιατί, ξέρεις, ζούμε και σε μια εποχή που θέλουμε πολύ γρήγορα αποτελέσματα και στο χέρι μας, πολύ, πολύ άμεσα. Δηλαδή, να κατεβάσω
mindfulness app, μια εφαρμογή ενσυνειδητότητας και όταν βρίσκομαι σε μια κρίση να πατήσω το κουμπί και να ακούσω μια άσκηση και να με ηρεμήσει. Μπορεί για κάποιους ανθρώπους που έχουν εκπαιδευτεί και έχουν καλλιεργήσει αυτή τη στάση να τους βοηθήσει αυτό, αλλά για να φτάσεις μέχρι εκεί πρέπει να υπάρχει και μια συστηματική καλλιέργεια σε καθημερινή βάση, έτσι ώστε να είναι κάτι που είναι ήδη δικό μου και ξέρω πώς να το προσεγγίσω, ξέρω πώς να έχω πρόσβαση σε αυτό τη στιγμή που θα έρθει η κρίση και θα καίγομαι και θα χρειάζομαι κάτι. Το mindfulness, αυτό το πρόγραμμα, το MBSR, μπορεί να συνδυαστεί και με ατομική ψυχοθεραπεία. Αν έχω δηλαδή διάφορα θέματα και κάνω ατομική ψυχοθεραπεία και μου πει ο θεραπευτής μου ή ακούσω το podcast ή διαβάσω κάτι ότι και αυτό είναι 8 εβδομάδες, είναι ομάδα, θα μπορούσε να με βοηθήσει να μειώσω λίγο περισσότερο το στρες. Θα μπορούσα να κάνω αυτό το συνδυασμό ή υπάρχει αποκλεισμός? Απόλυτα θα μπορούσα, γιατί είναι δύο διαφορετικές δουλειές. Το mindfulness, το πρόγραμμα, το MBSR, η αντιμετώπιση άγχους με συνειδητότητα, δεν μπαίνει στα ψυχοθεραπευτικά χωράφια. Αυτή είναι μια δουλειά που κάποιος την κάνει και καλά κάνει που την κάνει, ξεχωριστά. Διδάσκει έναν επιπλέον τρόπο αντιμετώπισης του άγχους, ο οποίος μια χαρά συνδυάζεται με οτιδήποτε γίνεται στην θεραπεία. Ωραία. Οπότε δεν είναι ανταγωνιστικό, ας πούμε. Και μία τελευταία ερώτηση. Ωραία όλα αυτά που συζητάμε σήμερα. Εγώ είμαι στην Αθήνα, είμαι στη Θεσσαλονίκη, είμαι στη Ρόδο. Πώς μπορώ να το κάνω στην Ελλάδα αυτό το πρόγραμμα? Ναι. Είναι online, είναι από κοντά? Ναι. Γίνονται πολλά προγράμματα και από κοντά και online. Σε αυτό βοήθησε παραδόξως η εμπειρία του COVID, που πολλά πράγματα γίνανε online. Οπότε πια υπάρχουν και αυτό το πρόγραμμα που είπα και άλλα προγράμματα mindfulness που δίδονται online και διαζώσεις. Και υπάρχουν και πολλοί συνάδελφοι και στην Αθήνα, στη Θεσσαλονίκη, στη Βέρεια, στην Κρήτη. Σκέφτομαι τώρα αυτούς που ξέρω εγώ. Ξέρεις, ναι. Και οι οποίοι μπορούν και μπορούμε όλοι να δώσουμε βοήθεια και διαζώσεις και διαδικτυακά. Οπότε... Άρα αν μπω στο ίντερνετ και πληκτρολογήσω mindfulness ή MBSR Ελλάδα ή Αθήνα ή οτιδήποτε άλλο, θα μου βγάλει κάποιες επιλογές για το πού μπορώ να πάω. Ναι, ακριβώς. Ωραία. Τώρα, κλείνοντας, όπως κάνουμε με κάθε συνάδελφο, φίλο και καλεσμένο, θα θέλαμε να μας κάνεις μια μικρή άσκηση mindfulness. Όποια θέλεις εσύ. Ευχαρίστως. Θα κάνω κάτι το οποίο είναι πολύ απλό και το οποίο μπορούμε να το χρησιμοποιήσουμε ανά πάσα στιγμή, δηλαδή δεν είναι ανάγκη να είμαστε απαραίτητα σε έναν ήσυχο χώρο. Ωραίο θα ήταν αυτό, αλλά στις ζωές μας δεν συμβαίνει πάντα. Μπορεί να είναι τη στιγμή που έχω πατήσει το κουμπί της καφετιέρας και περιμένω να γίνει ο καφές μου, ή που κάθομαι στην πλατφόρμα και περιμένω να έρθει το μετρό, ή που είμαι στο γραφείο μου και θα ξεκινήσω τη δουλειά μου σε 1-2 λεπτά. Είναι κάτι λοιπόν πολύ προσβάσιμο που μπορώ να το χρησιμοποιήσω όπου και αν βρίσκομαι, και όμως είναι πάρα πολύ σημαντικό να μπορώ να το κάνω. Και ξεκινάει πάλι με αυτό που ξεκινήσαμε, είναι ωραία που κλείνουμε έτσι όπως ξεκινήσαμε, με μία παύση που λέει ας φέρω την προσοχή μου στο που βρίσκομαι αυτή τη στιγμή. Πού είμαι, πού είναι το σώμα μου, με τι αισθήσεις βρίσκομαι αυτή τη στιγμή.
απλώς παρατηρώντας και χωρίς να χρειάζεται να αλλάξω το οτιδήποτε σε αυτό που βιώνω. Στρέφοντας απαλά την προσοχή προς τα εμένα για να έρθω στο παρόν. Και από εκεί, φέρνοντας την επίγνωση στα πέλματα στο πάτωμα, οπότε βοηθάει να είναι τα πέλματα στο πάτωμα, και στην επαφή των πελμάτων με το έδαφος κάτω από τα πόδια μου. Παρατηρώντας πώς είναι αυτή η επαφή, μπορεί να έχω κατευθείαν επαφή με το έδαφος, μπορεί να είναι μέσα από τα παπούτσια μου. Ποια σημεία των πελμάτων έχουν πιο καλή επαφή με την επιφάνεια από κάτω τους. Μπορεί να είναι τα μετατάρσια, οι φτέρνες, τα δάχτυλα. Παρατηρώντας την σταθερότητα που το έδαφος μου παρέχει, στηρίζοντάς με. Παρατηρώντας το βάρος που κυλάει προς τη γη, το βάρος του σώματός μου. Και την επαφή μου με το έδαφος, αυτό που με κρατάει εδώ στο παρόν. Πέλματα στο πάτωμα. Για 1-2 λεπτά κάθε μέρα, μέσα στη μέρα, φέρνοντας την προσοχή στο εδώ και τώρα και στην επαφή μου με τη γη. Και μετά συνεχίζοντας το οτιδήποτε έκανα. Πολύ ωραία. Μάρο, ευχαριστώ πάρα πολύ που ήρθες σήμερα εδώ και ευχαριστώ επίσης και για τα πολύ ενδιαφέροντα πράγματα που μας είπες, αλλά και για την άσκηση που κάναμε στο τέλος. Και εγώ ευχαριστώ.